και φίλοι μου. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε σπιτικές καραμέλες για το λαιμό, για το βήχα. Θα χρειαστούμε ένα κουταλάκι του γλυκού μέντα, ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, θα ρίξουμε από πάνω βραστό νερό και θα το κλείσουμε από πάνω με ένα πιατάκι. Θα αφήσουμε τώρα το ρόφημα αυτό να σταθεί περίπου 10 λεπτά και μετά θα φτιάξουμε τις καραμέλες. Σε μία κοτσαρόλα στραγγίζω το ρόφημα που έχω φτιάξει . Προσθέτω μέσα μία κούπα ζάχαρη. Έχω στύψει φυσικό χυμό λεμόνι και θα βάλουμε μέσα 2 κουταλιές της σούπας. 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Ανακατεύουμε και τέλος προσθέτουμε ginger, ένα κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Λοιπόν, επειδή μπορεί να καεί ο πάτος της κατσαρόλας, θα πρέπει να είμαστε από πάνω για 10-15 λεπτά περίπου, να ανακατεύουμε συνεχώς. Βράζουμε το μείγμα για περίπου 20 με 25 λεπτά, μέχρι να πηχτώσει, μέχρι να καραμελώσει δηλαδή. Όταν το μείγμα φτάσει σε αυτή τη μορφή, δηλαδή να είναι έτσι παχύρευστο το μείγμα μας, τότε είναι έτοιμο. Το αφήνουμε λίγο να κρυώσει και τώρα τι θα κάνουμε. Έχω στρώσει μέσα σε ένα ταψί λαδόκολλα και θα παίρνω με μία κουταλιά της σούπας το μείγμα μου και θα βάζω μικρές μπαλίτσες. Έχω βάλει λοιπόν τις μικρές μπαλίτσες που θα γίνουν οι καραμέλες μας. Θα περιμένουμε περίπου 15 με 20 λεπτά και θα τα πασπαλίσουμε με ζάχαρη άχνη.